από τους τηλεθεατές. Γι' αυτό προσπαθώ να μεταφέρω το μήνυμα πόσο χρηστικά θα είναι για τα άτομα με ειδικές ανάγκες, γιατί εκεί εστιάζεται αυτή η προσπάθειά σας και η καινοτομία και το βραβείο που πήρατε αξίζει, γιατί θα βοηθήσετε κάποιους ανθρώπους. Και αυτό είναι το σημαντικό. Και αυτό έχει μεγάλη σημασία για μας. Αλλά εκτός αυτού διακριθήκαμε πέραν από την ανθρωπιστική άποψη και για λόγους καινοτομίας. Οπότε υπάρχουν κανένα δυο σημεία καινοτομίας τα οποία ανακοινώσαμε στο διαγωνισμό και κάποια άλλα τα οποία είναι, ας πούμε, η άση στο μανίκι μας για περαιτέρω αξιολόγηση της πρότασης και ίσως και διπλώματα ευρεσιτεχνίας, οπότε δεν είναι πολύ σοφό να τα αναφέρουμε στη ζωντανή τηλεόραση. Έτσι, κάποια από αυτά είναι η χρήση αντικριστών εμβόλων, ηλεκτροπνευματικών εμβόλων, ας πούμε αεραντλίες και πιστόνια τα οποία δουλεύουν με πεπιεσμένο αέρα, τα οποία προσθέτουν ωφέλη σε σχέση με παρόμοια όργανα, τα οποία υπάρχουν στο εμπόριο και τα οποία χρησιμοποιούν σερβομηχανισμούς ηλεκτρικούς, ηλεκτρικά μοτέρ. Εμείς σκεφτήκαμε όχι απλά πώς να εξατομικεύσουμε την άσκηση, ούτε απλά πώς να φτιάξουμε αυτό το βρόχο ανάδρασης, αλλά πώς μπορούμε και καλύτερα να κινήσουμε το μηχάνημα. Οπότε μια συλλογή από ιδέες καινοτόμες, τις οποίες αναγνώρισε ο διαγωνισμός του Συλλόγου Εταιριών Βιομηχάνων και της Eurobank, με τέτοιο τρόπο ώστε να διακριθεί η πρόταση. Και δεν ήταν η μόνη πρόταση που διακρίθηκε, έτσι. Υπάρχουν και άλλες πολύ αξιόλογες. Ναι. Ωστόσο, αυτό που κάνατε εσείς είναι το ξεχωριστό, γιατί απευθύνεστε σε στοχευμένο κοινό. Έρχομαι να βάλουμε στην παρέα μας τώρα και τον κύριο Αναστάσιο Τσιαουσίδη, είναι Διευθύνων Σύμβουλος Εταιρείας Ιατροτεχνολογικών Προϊόντων. Κύριε Τσιαουσίδη, σας καλωσορίζουμε εδώ στην 4Ε. Πόσο καινοτόμα είναι τώρα όλες αυτές οι εφαρμογές και πόσο γρήγορα θα προωθηθούν αυτή τη στιγμή στο εμπόριο? Όπως έχω μελετήσει την πρόταση του κ. Αστάρα, έχω διαπιστώσει ότι έχει πολλές καινοτομίες και θα μπορούσε ουσιαστικά, μόλις κατασκευαστεί, να προωθηθεί αμέσως στο εμπόριο. Εφόσον γίνουν φυσικά και οι απαραίτητες πιστοποιήσεις που χρειάζεται κάθε ιατροτεχνολογικό προϊόν. Πόσο αναγκαία είναι αυτά τα έξυπνα μηχανήματα? Θα αντικαταστήσουν παλιότερες τεχνολογίες και ουσιαστικά θα μπορεί ένα κέντρο αποκατάστασης να δουλεύει μόνο με αυτά τα μηχανήματα. Αυτά τα μηχανήματα θα απευθύνονται μόνο σε κέντρα αποκατάστασης ή θα μπορεί κάποιος να τα έχει και στο σπίτι του? Έχουμε σκεφτεί ότι θα μπορούν να χρησιμοποιηθούν παντού και σε γυμναστήρια ακόμα και στο σπίτι σε ορισμένες περιπτώσεις. Και δεν θα είναι μόνο για άτομα με ειδικές ανάγκες, θα μπορούν να δουλεύουν και προληπτικά. Όταν κάποιος επιθυμεί να προμηθευτεί μια ιατρική συσκευή ή ένα έξυπνο μηχάνημα, τι θα πρέπει να έχει υπόψη του? Ποια είναι τα στάνταρ τα οποία πρέπει να πληρούν όλα αυτά τα μηχανήματα? Οπωσδήποτε θα πρέπει να γνωρίζει αν αυτό το προϊόν έχει τις πιστοποιήσεις που πρέπει, που χρειάζεται, που είναι απαραίτητες, και υπάρχουν κανονισμοί για όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση, όπως είναι το CE, δηλαδή η πιστοποίηση του προϊόντος, αλλά και η πιστοποίηση της εταιρείας η οποία το κατασκευάζει. Σας το ρωτάω αυτό γιατί βλέπουμε στην αγορά ότι πολλά μηχανήματα είναι απομίμηση των πραγματικών, οπότε προφανώς αυτό μπορεί να είναι και εις βάρος των ανθρώπων που θα τα προμηθευτούν, έτσι δεν είναι? Αν όμως αυτές οι απομιμήσεις είναι καλές και έχουν τις απαραίτητες πιστοποίησεις, ίσως και να είναι επίσης αξιόλογα όπως και τα πρωτότυπα. Υπάρχουν κάποια πιστοποιητικά που μπορούν να συνοδεύουν όλα αυτά, όλο αυτό το ιατροτεχνολογικό προϊόν που μπορεί κάποιος να προμηθευτεί από εσάς? Βεβαίως. Υπάρχουν διάφορες κατηγορίες. Υπάρχουν, ας πούμε, τα ιατρικά βοηθήματα που είναι κατηγορία 1 και είναι πιο εύκολη πιστοποίηση, ενώ από την κατηγορία 2 και πάνω χρειάζονται ειδικές εργαστηρικές έρευνες και έλεγχοι, έτσι ώστε να πιστοποιηθεί το προϊόν. Όπως π.χ. ο διάδρομος που έχουμε εμείς που κατασκευάζουμε στην Ελλάδα για ιατρική χρήση έχει την κατηγορία 2, γι' αυτό και έπρεπε να πιστοποιηθεί από έναν πιστοποιημένο οργανισμό όπως είναι το ΕΚΕΒΙΛ. Θέλω να μου πείτε τώρα το εξής. Το προσωπικό που εργάζεται σε αυτές τις εταιρείες που προμηθεύουν προϊόντα για ιατρική χρήση, εκπαιδεύεται συχνά? Γιατί όταν η τεχνολογία προχωράει, αυτό σημαίνει ότι χρειάζεται συχνότερη εκπαίδευση. Σίγουρα πρέπει να γίνεται τακτή εκπαίδευση στις καινούργιες τεχνολογίες που χρησιμοποιούνται στην ιατροτεχνολογική έρευνα. Η σύγχρονη τεχνολογία, κύριε Τσιαουσίδη, είναι προσιτή στους ασθενείς σήμερα? Καλύπτεται, οι ανάγκες αυτές καλύπτονται σήμερα από ασφαλιστικά ταμεία ή ότι σύγχρονο είναι και ακριβό και είναι και δυσπρόσιτο? Οι περισσότερες τεχνολογίες καλύπτονται από τα ταμεία. Τώρα υπάρχουν κάποιες που δεν καλύπτονται, αλλά αυτό είναι ίσως στην Ελλάδα και αλλά πιο πολύ ίσως θα έλεγα
άλλα προβλήματα, όπως ας πούμε δεν καλύπτεται σήμερα στην Ελλάδα η καρδιολογική αποκατάσταση. Δεν είναι λογικό να μην καλύπτεται κάτι τέτοιο. Έρχομαι τώρα στον κύριο Αστάρα. Πόσο εξελίσσεται η τεχνολογία στην σύγχρονη ιατρική? Είστε στο εργαστήριο του Πανεπιστημίου, στο εργαστήριο ιατρικής πληροφορικής, οπότε θα έχουμε στο μέλλον να δούμε μάλλον και περισσότερα πράγματα. Ναι, βεβαίως. Η τεχνολογική πρόοδος που υιοθετείται από την ιατρική επιστήμη, ο ρυθμός εξέλιξης της είναι ραγδαίος. Η δουλειά των μηχανικών, των πληροφορικών και των επιστημόνων από τις θετικές επιστήμες που εργάζονται στην ιατρική είναι να συνομιλούν τόσο με τους γιατρούς όσο και με καθαρούς τεχνολόγους που δεν σχετίζονται με την ιατρική και να φροντίζουν να είναι ομαλή αυτή η διαδικασία μεταφοράς των τεχνολογικών εξελίξεων. Ένα από τα κέντρα που εργάζεται πάνω σε αυτό είναι και το Εργαστήριο Ιατρικής Πληροφορικής. Εγώ είμαι εκεί πέρα από τους εργαζόμενους, ίσως όχι ο πλέον κατάλληλος για να μιλήσω γενικά για το εργαστήριο, αλλά παρόλα αυτά τόσο εγώ όσο και οι συνάδελφοί μου ζούμε μέσα σε αυτή τη διαδικασία και προσπαθούμε να τη διευκολύνουμε συνεχώς. Μαθαίνουμε να μιλούμε και τη γλώσσα των τεχνολόγων και τη γλώσσα των συναδέλφων που έχουν ιατρική εκπαίδευση και να φροντίζουμε να καλύπτονται οι ανάγκες και από τις δύο μεριές. Τώρα, η συγκεκριμένη εφαρμογή αποτελεί πανελλήνια ή παγκόσμια πατέντα? Να δούμε. Έχουμε ψάξει τα διπλώματα ευρεσιτεχνίας. Κάποια από τα χαρακτηριστικά που προτείνουμε υπάρχουν σε παγκόσμιο επίπεδο, αλλά όχι σε ελληνικό. Κάποια από αυτά δεν τα έχουμε βρει πουθενά σε παγκόσμιο επίπεδο και εκεί πέρα πιστεύουμε ότι θα είναι οι πιο δυνατές. Εκεί πέρα θα υπάρξουν οι βέλτιστες δυνατότητες για έκδοση διπλώματος ευρεσιτεχνίας, όχι μόνο ελληνικού, αλλά και ευρωπαϊκού και ενδεχομένως και σε άλλες χώρες. Και το σύνολο όλα μαζί δεν το έχουμε βρει πουθενά και έχουμε αρκετά υψηλή αυτοπεποίθηση ότι δεν υπάρχει κάτι αντίστοιχο. Δεν μας έχει ξεφύγει. Στην εποχή του διαδικτύου θα ήταν μάλλον απίθανο να έχει ξεφύγει από την έρευνα αγοράς που έχουμε κάνει για αυτά τα θέματα. Αυτά τα έξυπνα μηχανήματα θα μπορούν στο μέλλον μέσω του διαδικτύου να μεταφέρουν και τα δεδομένα, παραδείγματος χάρη, σε μία κλινική, σε κάποιο ιατρείο, ώστε ο γιατρός να μπορεί να παρακολουθεί τον ασθενή του από κάποιο γυμναστήριο? Ναι, βεβαίως. Αυτό πλέον με την εξέλιξη των τεχνολογιών τηλεπικοινωνίας έχει γίνει τόσο εύκολο που σχεδόν δεν το θεωρούμε καινοτομία στα όργανα. Δηλαδή η δυνατότητα αυτή της ζωντανής σύνδεσης και ροής δεδομένων από το σημείο συλλογής τους, από αισθητήρες ουσιαστικά έτσι, δυναμόμετρα και αποστασιόμετρα στην προκειμένη περίπτωση κατά βάση, και τις λήψεις των δεδομένων σε ζωντανό χρόνο τηλεμετρικά, αυτό είναι πλέον σχετικά εύκολο. Μπορεί να γίνει δηλαδή από έμπειρους τεχνολόγους να στηθεί ένα τέτοιο σύστημα σε επίπεδο ερευνητικού πρωτοτύπου μέσα σε 2-3 μέρες δουλειά. Τώρα θέλω να μου πείτε πόσο σημαντικό είναι για έναν ερευνητή η φαντασία και το μεράκι. Η φαντασία και το μεράκι είναι σίγουρα σημαντικά, ιδίως όταν πρόκειται για έρευνα η οποία έχει μέσα την έννοια της εφεύρεσης και της κατασκευής. Γιατί μερικές φορές μπορεί η έρευνα να αφορά χρήση έτοιμων μηχανημάτων. Όταν λοιπόν κάποιος πρέπει να φτιάξει το όργανο παρατήρησης και συλλογής δεδομένων, είναι απαραίτητη η φαντασία. Γιατί πρέπει να σκεφτεί όχι μόνο πώς να πάρει τη μέτρηση, να κατασκευάσει τον μηχανισμό με τον οποίο θα ληφθεί η μέτρηση. Οπότε οι επιστήμονες που δουλεύουμε σε αυτό το χώρο αναγκαζόμαστε, ή μερικοί δεν αναγκαζόμαστε καθόλου, απολαμβάνουμε την ευκαιρία να λειτουργήσουμε από λίγο ως περισσότερο εφευρετικά. Τώρα και σε τι στάδιο βρίσκονται τα έξυπνα όργανα, δηλαδή πότε θα τα δούμε στην αγορά, κύριε Τσιαουσίδη? Πιστεύω ότι περίπου σε 15 μήνες από σήμερα θα έχουμε κατασκευάσει το πρωτότυπο και θα έχουμε πάρει και τις πιστοποιήσεις, έτσι ώστε τον Νοέμβριο του 2012, που είναι η μεγαλύτερη έκθεση στον κόσμο στο Düsseldorf, να το παρουσιάσουμε κιόλας. Και να κλείσω με εσάς, κύριε Αστάρα, πόσο σημαντικό είναι για σας και για όλους τους συνεργάτες σας το ότι διακριθήκατε σε αυτό το διαγωνισμό καινοτομίας για αυτή σας την εφαρμογή. Και για την Ελλάδα γενικότερα και για το Πανεπιστήμιο, γιατί και το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο πάει πάρα πολύ καλά. Είναι μια ανάσα σίγουρα. Είναι ο πρώτος διαγωνισμός καινοτομίας, ο οποίος υπέπεσε τουλάχιστον στη δικιά μου αντίληψη τα τελευταία χρόνια.
Και όταν το διαπιστώσαμε, σε ελάχιστο χρόνο βρεθήκαμε τα κομμάτια της ομάδας σαν τα κομμάτια ενός παζλ που κουμπώνουν μεταξύ τους με αφορμή αυτόν τον διαγωνισμό. Αυτός νομίζω ήταν άλλωστε και ο σκοπός που φτιάχτηκε ο διαγωνισμός. Μακάρι να υπάρξουν και άλλοι, μακάρι να επαναληφθεί ο ίδιος διαγωνισμός εκ νέου. Όχι μόνο γιατί δίνει κίνητρο, αλλά γιατί είναι και ένας τρόπος να γνωριστούμε. Οι άνθρωποι που σκεφτόμαστε ευρηματικά. Το γεγονός ότι πολλοί από τους ανθρώπους των οποίων οι προτάσεις βρέθηκαν κάτω από την ίδια στέγη, ενώ ζούσαμε μέσα στην ίδια πόλη και δεν γνωρίζαμε ο ένας την ύπαρξη του άλλου, νομίζω ήταν το μεγαλύτερο επίτευγμα αυτού του διαγωνισμού. Κύριε Αστάρα, κύριε Τσιαουσίδη, θα ευχαριστήσω και τον κύριο Κάλφα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας στην 4Ε. Η εφαρμογή σας λοιπόν τους επόμενους μήνες στη διάθεση όσων ενδιαφέρονται για το καλύτερο των ατόμων με ειδικές ανάγκες, αλλά και για όλους όσους θέλουν να κάνουν χρήση των έξυπνων μηχανημάτων. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και συγχαρητήρια για αυτή τη διάκρισή σας. Εμείς σας ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Κυρίες και κύριοι, στο σημείο αυτό ολοκληρώθηκε η εκπομπή μας. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη. Καλό σας απόγευμα.